Κύριε Εγκονόπουλε, καταρχάς, σας ευχαριστούμε που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Βρισκόμαστε σε μια δύσκολη θέση, γιατί δεν ξέρουμε πώς να σας αποκαλέσουμε. Ποιητή ή ζωγράφο. Θα θέλαμε να ξεκινήσουμε με μια ερώτηση για το παρόν. Ζούμε στην εποχή της εικόνας, της άμεσης έκθεσης, της ταχύτητας. Πώς βλέπετε εσείς τη σχέση της τέχνης με τη σημερινή ανάγκη για προβολή? Δεν έχει καμία ουσιαστική σημασία. Ο ποιητής ζωγραφίζει και ο ζωγράφος ποιεί. Μια μικρή αλλαγή του εκφραστικού κλαβιέ του ίδιου καλλιτέχνη. Αν η τέχνη πρέπει να προβάλλεται, αυτό να γίνεται όπως το φως προβάλλεται από τη χαραμάδα, χωρίς κραυγές. Το έργο πρέπει να φαίνεται. Ο δημιουργός, όχι απαραίτητα. Εγώ, όπως ξέρετε, πίστευα και πιστεύω ακόμα πως ο καλλιτέχνης πρέπει να μείνει στην αφάνεια και μόνο το έργο του. Άλλωστε, η τέχνη δεν είναι προϊόν. Είναι πράξη μιας εσωτερικής αναγκαιότητας. Αν γίνει προϊόν, πάβει να είναι τέχνη. Στο δεύτερο σκέλος τώρα της